Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση της Runcam 2 HD. Η Runcam 2 HD είναι ο διάδοχος της Runcam HD, που ως γνωστόν είναι μια κάμερα που χρησιμοποιείται από μοντελιστές πάνω σε ελικόπτερα και τηλεκατευθυνόμενα αεροπλάνα. Η συγκεκριμένη κάμερα είναι η εξέλιξη της Runcam της αρχικής. Παρέχει σαν νέες λειτουργίες ανάλυση 2K και Full HD στα 60 frames το δευτερόλεπτο. Έχει Wi-Fi, G-Sensor και καλύτερη συνδεσιμότητα με συσκευές Android και iOS, μεταξύ άλλων. Η συγκεκριμένη κάμερα μου εστάλει δωρεάν από την Runcam και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Όπως βλέπετε εδώ και από το serial number της συσκευής είναι δείγμα, sample. Αλλά τη στιγμή που θα βλέπετε αυτή την παρουσίαση είναι εμπορικά διαθέσιμη σε αρκετά καταστήματα πέραν του δικού τους, οπότε μπορείτε να την προμηθευτείτε. Τη συγκεκριμένη παρουσίαση θα την βρείτε και σε γραπτή μορφή στο blog μου και στις σελίδες του myphone.gr, όπου τους ευχαριστώ πολύ. Ας προχωρήσουμε στο unboxing της συσκευής. Εδώ έχουμε την κάμερα, το κουτί με τα αξεσουάρ της και ένα εγχειρίδιο χρήσης σε διάφορες γλώσσες. Δεν έχει ελληνικά ακόμα, πιθανότατα να δούμε και την ελληνική του εκδοχή αργότερα, τουλάχιστον μέσα από το site της εταιρείας. Πριν πάμε στην κάμερα, ας δούμε τα αξεσουάρ τα οποία έχουμε. Έχουμε ένα micro USB καλώδιο. Εδώ κάποια αυτοκόλλητα προκειμένου και ταινίες προκειμένου να μπορούμε να τοποθετήσουμε και να δέσουμε την κάμερα πάνω στο ελικόπτερό μας. Καλώδια για σύνδεση audio-video, FPV και τροφοδοσία. Το συγκεκριμένο καλώδιο είναι micro USB καλώδιο, το οποίο βγάζει τροφοδοσία και βίντεο. Στο σακουλάκι αυτό έχουμε την αποσπόμενη μπαταρία της κάμερας. Αυτή εδώ είναι 850 mAh 3,7V μπαταρία, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά χρήσιμο, διότι σημαίνει ότι μπορείτε να έχετε αρκετές μπαταρίες φορτισμένες μαζί σας, να τις εναλλάσσετε και να χρησιμοποιείτε την κάμερα. Εδώ έχουμε αυτήν εδώ τη βάση, τέλος πάντων, η οποία τοποθετείται έτσι εδώ προκειμένου να μπει η κάμερα πάνω και να κουμπώσει, και έναν άλλο προσαρμογή ανάλογα με το τι βάση, τρίποδα, τέλος πάντων στήριγμα χρησιμοποιούμε για να τοποθετήσουμε την κάμερα. Ας πάμε να δούμε λίγο την κάμερα. Όπως βλέπουμε, πρόκειται για μία εντελώς νέα σχεδίαση. Ξεφεύγει από τις συνηθισμένες FPV κάμερες που έχουμε δει ως τώρα, είναι λίγο πιο χοντρή, θα δούμε ακριβώς και τις διαστάσεις και το βάρος της. Ο φακός είναι ευρυγόνιος, σε 120 μοίρες είναι το εύρος πεδίου. Έχουμε δύο κουμπιά, ένα για το Wi-Fi και ένα για την ενεργοποίηση-απενεργοποίηση της συσκευής. Τα συγκεκριμένα κουμπιά θα εξηγήσουμε πώς μπορούν να εκτελούν πολλαπλές λειτουργίες. Υπάρχει επίσης και ένα LED εδώ, όπως και αυτό το κουμπί της ενεργοποίησης, το οποίο είναι και αυτοφωτιζόμενο. Στην πίσω πλευρά έχουμε τη θύρα micro USB και ένα πορτάκι, το οποίο το ξεκουμπώνουμε έτσι, προκειμένου να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα την μπαταρία και την κάρτα micro SD, μέσα στην οποία θα γράφουμε το βίντεο και τις φωτογραφίες μας.
Η προτινόμενη κάρτα microSD από την εταιρεία είναι κλάσης 6 και ανώτερη, μέχρι 64 GB. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε εδώ μία 16 GB Class 10 U1. Η κάρτα μπαίνει με τις επαφές κοιτώντας προς το επάνω μέρος της συσκευής και κουμπώνει. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Όπως βλέπετε υπάρχουν οι επαφές της μπαταρίας. Εκείνο που θέλω να τονίσω για να δείξω αυτό το κομμάτι είναι ότι η κάμερα αυτή, όπως και η προγενέστερη RunCam, είναι θωρακισμένη. Είναι η μοναδική θωρακισμένη κάμερα ώστε προκειμένου να μην παρουσιάζει θέματα με GPS και με μπάντες UHF. Άρα η συγκεκριμένη κάμερα είναι απόλυτα ασφαλής για να τοποθετηθεί πάνω σε ένα ελικόπτερο και με GPS και να είστε σίγουροι ότι δεν θα δημιουργήσει προβλήματα. Σε επόμενο βίντεο θα σας δείξω και τη δοκιμή που έχω κάνει πτήσης. Βάζουμε και την μπαταρία. Κουμπώνει έτσι εδώ. Προσοχή στα δύο αυτά εδώ κενά, επειδή μοιάζουν με υποδοχές microSD κάρτας. Δεν μπαίνει η κάρτα εκεί, εκεί μπαίνουν τα ποδαράκια από το πορτάκι για να κλείσει. Είναι λίγο, εφαρμόζει καλά και είναι έτοιμη. Πριν προχωρήσουμε περισσότερο, ας κάνουμε μια σύγκριση της κάμερας με τον ανταγωνισμό. Εδώ έχω άλλες 3 κάμερες, οι οποίες είναι λίγο πολύ γνωστές σε όλους όσους ασχολούνται με το άθλημα. Είναι η Mobius C2, η 808 νούμερο 16 και η Xiaomi Yi. Ας βγάλουμε αυτά εδώ λίγο πιο πέρα. Ας πάμε να δούμε τώρα συγκριτικά μεγέθη της κάθε κάμερας. Προφανώς η RunCam 2 HD είναι μεγαλύτερη από την 808 νούμερο 16. Βεβαίως δεν μπορούν να συγκριθούν αυτές οι δύο, διότι η μία είναι μέχρι 720p ανάλυσης βίντεο, ενώ η άλλη είναι 2K. Έχει Wi-Fi, έχει πολύ περισσότερα πράγματα. Αυτή εδώ βεβαίως είναι μια πολύ καλή επιλογή για όσους δεν θέλουν ή δεν μπορούν να πάρουν μια κάμερα σαν και αυτή πάνω στο ελικόπτερό τους. Λοιπόν, θα συγκρίνουμε λοιπόν τη RunCam 2 HD με τη Mobius C2 και με την Xiaomi Yi. Το μήκος είναι 56,4 χιλιοστά. Το πάχος είναι 21,1 χιλιοστά και το φάρδος είναι 38 χιλιοστά. Σε σχέση τώρα με την Mobius, το μήκος είναι 58,5 χιλιοστά, το πάχος είναι, το πλάτος με συγχωρείτε, 34,9 χιλιοστά και το πάχος είναι 18,7 χιλιοστά. Και εδώ έχουμε και την Xiaomi Yi, η οποία είναι διαφορετικής μορφής κάμερα, στα 60,5 χιλιοστά, 42,3 και 22,5. Με άλλα λόγια, RunCam 2 HD συγκρίνεται περισσότερο, είναι δηλαδή μεταξύ σε μέγεθος της Yi και της Mobius 2. Σε βάρος, επειδή το ζύγισα σε μια άλλη ζυγαριά που δεν έχω αυτή τη στιγμή διαθέσιμη, αυτή εδώ επειδή είναι η Mobius C2 με τη μεγάλη μπαταρία των 850 mAh είναι στα 45 γραμμάρια,
Αυτή εδώ με την ίδια μπαταρία 850 mAh είναι στα 49 γραμμάρια και αυτή εδώ με την μπαταρία τη stock των 1050 mAh στα 72 γραμμάρια. Σημαντικά βαρύτερη. Αυτή εδώ δεν έχει, όπως ξέρετε, Wi-Fi, οι άλλες δύο έχουν και Wi-Fi. Η Runcam 2 HD έχει Wi-Fi Ni chipset. Εδώ έχουμε στην Xiaomi Wi-Fi G chipset, άρα οι ταχύτητες ουσιαστικά και στο live preview αλλά και στη μεταφορά δεδομένων είναι πολύ πιο γρήγορα στη Runcam 2. Τι άλλο να δείξουμε τώρα, πάμε να δούμε λειτουργικά η κάμερα τι κάνει. Ας δούμε λοιπόν και τις λειτουργίες της κάμερας. Πατώντας το κουμπί Power για 3 δευτερόλεπτα ενεργοποιείται η κάμερα. Όπως βλέπετε, όταν η κάμερα έχει απενεργοποιημένο το Wi-Fi, το λεντάκι εδώ δεν ανάβει. Ανάβει μπλε χρώμα που υποδηλώνει ότι είναι σε κατάσταση αναμονής για λήψη βίντεο. Πατώντας την επιλογή εδώ του Wi-Fi μία φορά, βάζουμε την κάμερα σε κατάσταση αναζήτησης Wi-Fi δικτύου, όπου εδώ αν έχουμε κάποια Android ή iOS συσκευή και τρέχοντας την επίσημη εφαρμογή της Runcam μπορούμε να συνδεθούμε με την κάμερα και να τη χειριστούμε. Πατώντας εδώ κάνουμε τώρα σύνδεση της συσκευής μας με την κάμερα. Την πρώτη φορά που κάνουμε αναζήτηση της συσκευής πιθανόν να υπάρχει κάποια καθυστέρηση, αλλά όπως βλέπουμε συνδέεται κανονικά. Έχουμε κανονικό live preview μέσα από τη συσκευή μας. Μπορούμε επίσης να ορίζουμε παραμέτρους σχετικά με την συχνότητα ανανέωσης της εικόνας. Εμείς εδώ έχουμε ορίσει, επειδή είμαστε στην Ευρώπη, τα 50 Hz. Αν θέλουμε να φαίνεται ημερομηνία και ώρα στην εγγραφή μας ή όχι. Υπάρχει φυσικά η λειτουργία Image Flip, όπου ουσιαστικά αντιστρέφει 180 μοίρες την εικόνα της κάμερας, γιατί συνήθως κολλάμε την κάμερα ανάποδα στην κοιλιά κάποιου ελικοπτέρου ή αεροσκάφους και δεν θέλουμε να γράφει ανάποδα ό,τι βλέπουμε. Οι ρυθμίσεις εδώ του Wi-Fi, που μπορούμε να ορίσουμε τον κωδικό πρόσβασης στην κάμερα, και μια λειτουργία format για την κάρτα microSD, την οποία καλό θα είναι να την κάνουμε με την κάμερα και όχι με το PC, προκειμένου να έχουμε τη μέγιστη δυνατή συμβατότητα. Όπως βλέπουμε εδώ, ο ρυθμός ανανέωσης της εικόνας στο live preview είναι πάρα πολύ καλός. Αυτή τη στιγμή η κάμερα είναι ρυθμισμένη, όπως φαίνεται εδώ, σε ανάλυση Full HD στα 60 frames το δευτερόλεπτο. Πατώντας εδώ το εικονίδιο της ρύθμισης, μας εμφανίζονται επιλογές όπου μπορούμε να ρυθμίσουμε τον τύπο φωτισμού ή να το βάλουμε στο αυτόματο, την ανάλυση, όπου έχουμε 2K ανάλυση στα 30 frames, Full HD ανάλυση στα 60 frames, Full HD ανάλυση στα 30 frames, 720p ανάλυση στα 120 frames, 720p ανάλυση στα 60 frames και VGA ανάλυση στα 240 frames. Για τη δοκιμή μας θα το βάλουμε στα 2K. Έχουμε τη δυνατότητα επίσης να ενεργοποιήσουμε το slow motion, όπου η κάμερα στην ουσία διπλασιάζει τα καρέ τα οποία είναι δηλωμένα επάνω, προκειμένου να πετύχει το εφέ της αργής κίνησης. Ας μην το βάλουμε προς το παρόν. Πατάμε εδώ και κλασικά έχουμε τα κουμπιά εδώ πέρα της έναρξης εγγραφής. Όπως βλέπετε τώρα η κάμερα γράφει βίντεο και αυτό φαίνεται με την ένδειξη power που αναβοσβήνει μπλε. Το latency, όπως βλέπετε, είναι αρκετά χαμηλό. Αν σκεφτούμε ότι είναι και Wi-Fi
σύνδεση σε περιοχή που έχει αρκετές παρεμβολές. Αντίστοιχα, έχουμε και τη δυνατότητα να καταγράψουμε, εικόνες, είτε μία είτε σε burst mode, δηλαδή να πούμε ότι θέλουμε να τραβήξουμε με τη μία 10 καρέ. Η ανάλυση της κάμερας σε αυτή την περίπτωση είναι στα 4 MP. Λογικό, γιατί οι περισσότεροι που θα τη χρησιμοποιήσουν θα την πάρουν για βίντεο, δεν θα την πάρουν κυρίως για στατικές φωτογραφίες. Η εναλλαγή του mode γίνεται από εδώ, μέσα από την εφαρμογή. Τώρα είναι σε κατάσταση φωτογραφίας, οπότε πατώντας εδώ παίρνουμε ένα στιγμιότυπο. Μπορούμε εδώ πάλι να αριθμίσουμε κάποια πράγματα σχετικά με την ανάλυση της εικόνας, τη φωτεινότητα, αν θα έχουμε κάποια αντίστροφη μέτρηση, κάποια δευτερόλεπτα που ορίζουμε, νομίζω μέχρι 10 είναι από ό,τι βλέπω εδώ. Και αυτό που λέγαμε για το burst mode, 3 εικόνες, 5 εικόνες, 10 εικόνες, ας βάλουμε 10 εικόνες έτσι σε burst mode να δούμε πώς πάει. Η κάμερα, όπως βλέπετε τώρα, είναι σε λειτουργία φωτογραφίας, οπότε η ένδειξη είναι πράσινη. Power button, πατάμε εδώ. Ακούτε τα ηχητικά από την κάμερα. Η κάμερα αυτή τη στιγμή έχει τραβήξει 10 κάρε με τη μία. Εάν πρόκειται να χρησιμοποιήσετε αυτή τη λειτουργία ή να γράφετε βίντεο σε πολύ υψηλή ανάλυση με υψηλό ρυθμό ανανέωσης, όπως είπαμε και πριν, προτείνουμε μία κάρτα σειράς U, δηλαδή Class 10, U1 ή U3. Η U1 είναι αρκετή πάντως. Η U3 δεν νομίζω ότι έχει κάποιο νόημα να απομειστείτε τέτοιο κόστος. Ξαναγυρίζουμε τώρα σε λειτουργία βίντεο. Όσο η κάμερα είναι συνδεδεμένη με το tablet ή την άλλη συσκευή μας, έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τι έχουμε τραβήξει είτε σε βίντεο είτε σε φωτογραφίες. Εδώ τώρα, ας πούμε, στις φωτογραφίες βλέπετε τα καρέ τα οποία έχει τραβήξει η κάμερα με το burst mode. Στο βίντεο μπορούμε κανονικά να κάνουμε αναπαραγωγή, η οποία γίνεται αρκετά γρήγορα λόγω του ότι έχει γρήγορο Wi-Fi. Τώρα εδώ βλέπουμε το βίντεο όπως έχει καταγραφεί προηγουμένως. Αν παρατηρήσετε, υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση γιατί κάνει streaming αυτή τη στιγμή ζωντανά από την κάμερα στο tablet, και επειδή στα αρχεία αυτά είναι λίγο μεγάλα σε μέγεθος, πιθανόν να έχουμε καθυστερήσει. Στο βίντεο όμως δεν έχει κάποιο θέμα. Μπορείτε βεβαίως, αν θέλετε, να το κατεβάσετε στη συσκευή σας. Είναι 72 MB αυτό το βίντεο. Ας το βάλουμε να κατέβει. Και να το επεξεργαστείτε από τη φορητή συσκευή. Το κυριότερο είναι ότι όλα αυτά μπορείτε να τα κάνετε ενώ είστε έξω. Δεν χρειάζεται να έχετε κάποιον υπολογιστή μαζί σας ή κάποιο καλώδιο. Πράγμα το οποίο είναι εξαιρετικά βολικό. Κάτι που δεν έχει η Mobius. Χρειάζεται καλώδιο για να το κάνει η 802. Το πρόγραμμα είναι σε μια σχετικά αρχική έκδοση. Από ό,τι μου είπαν από τη Runcam, δεν έχει ακόμα όλες τις δυνατότητες που σχεδιάζουν να ενσωματώσουν σε αυτό. Ήδη πάντως είναι πολύ καλύτερο από το αντίστοιχο πρόγραμμα το οποίο έχει η Xiaomi Yi. Δηλαδή αυτό το πράγμα να μπορείς να κάνεις live preview όλο το βίντεο σου χωρίς υποχρεωτικά να το κατεβάσεις στη συσκευή, το έχει μόνο η Runcam, δεν το έχει η αντίστοιχη εφαρμογή Yi App της Xiaomi. Πάμε πίσω τώρα στην εφαρμογή μας. Τι άλλο να δείξουμε? Μπορούμε να πούμε, ας γυρίσουμε την κάμερα στα 60 frames 1080p, και βλέπω έχω βάλει και slow motion. Ναι, ας κόψω και το slow motion, να κάνουμε ξανά μια δοκιμή χωρίς slow motion. Καταγράφουμε τώρα. Είναι ώρα καφέ κιόλας. Σε χριστουγεννιάτικο κλίμα. Πολύ ωραία. Ας πάμε να δούμε τι καταγράψαμε. Πώς συνδεθήκαμε αυτήν την κάμερα. Ας ξανασυνδεθούμε τώρα.
Η Runcam αναφέρει ως χρόνο εγγραφής, μάλιστα ο κωδικός, ζητά το κωδικό του Wi-Fi, ο default κωδικός είναι γιατί δεν την έχω ρυθμίσει, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, για να συνδεθούμε. Η Runcam, όπως έλεγα, έχει αναφέρει χρόνο εγγραφής σε Full HD στα 60 frames τη μία ώρα, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, διότι όπως είπαμε η μπαταρία είναι αποσπόμενη, άρα όσες περισσότερες μπαταρίες έχετε τόσο πιο πολύ μεγάλη μπορεί να είναι η καταγραφή που θα κάνετε. Πάμε εδώ, πάλι όπως συνδεθήκαμε. Όταν επιτευχθεί η σύνδεση Wi-Fi, το φωτάκι Wi-Fi παραμένει σταθερό. Βεβαίως, αν δεν έχετε μαζί σας τάμπλετ ή τέλος πάντων κάποια άλλη φορητή συσκευή, κινητό τηλέφωνο, οτιδήποτε, μπορείτε να χειριστείτε τη Runcam και χωρίς αυτό. Μόνο με αυτά τα δύο κουμπιά. Ας απενεργοποιήσουμε το Wi-Fi. Ξεκινήσουμε την εγγραφή βίντεο, απλά πατάμε μία φορά σύντομα το power, οπότε αρχίζει να αναποσβήνει, άρα τώρα ξανά γράφει βίντεο και ξαναπατώντας το μία φορά σύντομα σταματάει και ξαναμπαίνει σε φάση αναμονής. Πατώντας τώρα το κουμπί του power παρατεταμένα, σβήνουμε την κάμερα, ενεργοποιούμε πάλι την κάμερα κρατώντας πατημένο παρατεταμένα το πλήκτρο Wi-Fi ενώ είμαστε σε κατάσταση αναμονής, αλλάζουμε τη λειτουργία τώρα και είμαστε σε λειτουργία λήψης φωτογραφίας, πατώντας το κουμπί, επειδή έχουμε ρυθμίσει την κάμερα κάθε φορά που πατάμε το κλίστρο ουσιαστικά εδώ να τραβάει 10 φωτογραφίες, είναι δηλαδή σε λειτουργία burst mode, η ρύθμιση έχει γίνει μέσα από την εφαρμογή, έχει τραβήξει άλλες 10 φωτογραφίες, ξαναπατώντας λοιπόν τώρα το Wi-Fi παρατεταμένα, ξαναπάμε πάλι σε λειτουργία εγγραφής βίντεο. Τι άλλο μπορούμε να πούμε? Η κάμερα διαθέτει και on-screen μενού, το οποίο μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει αν την έχει συνδέσει σε κάποιο monitor ή σε κάποιο, τέλος πάντων, σε κάποια οθόνη απεικόνησης, χρησιμοποιώντας τα καλώδια που δίνουν μαζί. Το καλώδιο, ας τη σβήσουμε τώρα, της micro USB πηγαίνει στη θύρα εδώ. Και από το καλώδιο αυτό βγαίνουν, όπως είπαμε, ένα καλώδιο τροφοδοσίας. Τι νόημα έχει το καλώδιο τροφοδοσίας? Οι περισσότεροι οι οποίοι χρησιμοποιούν την κάμερα σαν FPV κάμερα, επειδή ακριβώς δεν χρειάζονται την ενσωματωμένη μπαταρία, η Runcam τους δίνει τη δυνατότητα να τροφοδοτήσουν την κάμερα κατευθείαν από την μπαταρία, από την κύρια μπαταρία που έχει το υπτάμενο ελικόπτερο ή αεροπλάνο. Η Runcam μπορεί να τροφοδοτηθεί από 5 μέχρι 17 βολτ. Θετικός και αρνητικός πόλος είναι εδώ. Και το κίτρινο και το μαύρο καλώδιο είναι στην ουσία το σήμα audio-video. Το καλώδιο αυτό εδώ στην ουσία συνδέεται πάνω σε αυτό εδώ το audio-video βίσμα, προκειμένου το σήμα να μπορούμε, έτσι όπως είναι, να το έχουμε σε RCA υποδοχή για το monitor μας. Όταν αυτό το πράγμα γίνει, η Runcam εμφανίζει στο monitor ένα κανονικό screen menu, όπου με το power κινούμαστε κάτω στις επιλογές και κρατώντας το πατημένο μπαίνουμε μέσα στο μενού. Με το Wi-Fi κουμπί κινούμαστε πάνω στις επιλογές και πατώντας το Wi-Fi βγαίνουμε από το μενού. Μπαίνουμε στο μενού, βγαίνουμε από το μενού. Αυτό που έχουν κάνει εδώ, δεν την έχω ανοίξει βέβαια ακόμα, είναι ότι αφαιρώντας αυτές τις δύο βίδες η κάμερα ανοίγει
πλήρως και ο φακός ελευθερώνεται, άρα οτιδήποτε και να πάθει ανταλλακτικά υπάρχουν για να μπορείτε να την επισκευάσετε εσείς οι ίδιοι. Ούτως ή άλλως το λέει και η ίδια ότι είναι γεννημένη για φανατικούς των RC. Σαν dash κάμερα δεν την προτείνω, δηλαδή για να την τοποθετήσετε σε κάποιο αυτοκίνητο, εκτός εάν δεν έχετε την μπαταρία μέσα, διότι όταν γράφει η κάμερα ζεσταίνεται λίγο. Είναι λογικό εξάλλου, διότι ο επεξεργαστής που έχει είναι πάρα πολύ γρήγορος, γράφει δηλαδή πολύ υψηλά frame rates. Το σημαντικότερο που έχει αυτή εδώ η κάμερα, όπως είχε και ο προκάτοχός της, αυτή εδώ είναι σε ακόμα καλύτερη βέβαια κατάσταση, είναι, όπως είπαμε, ότι είναι θωρακισμένη για παρεμβολές RF, δεν παράγει δηλαδή η ίδια η κάμερα ή τέλος πάντων εμποδίζει τον όποιο θόρυβο παράγει ο επεξεργαστής εικόνας της να βγει εκτός του κέλυφους της κάμερας, δηλαδή έχει εσωτερικά και μια ειδική βαφή, αλλά κυρίως όπως φαίνεται εδώ έχει μεταλλική θωράκιση, κάτι που δεν είχε η Ran καμένα, άρα δηλαδή περιμένω ότι αυτή εδώ, όπως βλέπετε, έχει μεταλλική θωράκιση εδώ, εδώ στο πλάι, εδώ και κάτω. Ένα απλό τεστ που έχω κάνει, θα το εμφανίσω και αυτό σε επόμενο βίντεο, με κινητό τηλέφωνο, το πιο απλό που έχει GPS. Ενεργοποιούμε το κινητό τηλέφωνο, ενεργοποιούμε και το GPS του τηλεφώνου, πιάνουμε σήμα, ξεκινάμε την κάμερα να καταγράφει και την κολλάμε πάνω στη συσκευή. Χρησιμοποιώντας μια εφαρμογή βλέπουμε ουσιαστικά την απόκλιση του σήματος. Όπως θα δείτε στο επόμενο βίντεο, η Mobius ουσιαστικά βγάζει εκτός λειτουργίας στην κυριολεξία το GPS, το ίδιο κάνει και η Xiaomi Yi. Το τονίζω αυτό χωρίς να δουλεύει το Wi-Fi τους. Αν δηλαδή ενεργοποιήσουμε το Wi-Fi της Yi, είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Άρα θέλει πολύ προσοχή όποιος χρησιμοποιεί Mobius 2 ή Xiaomi Yi σε υπτάμενο το οποίο διαθέτει GPS. Θα πρέπει να είναι όσο πιο μακριά γίνεται από αυτό, αλλά παρόλα αυτά, όπως έχω και στο κανάλι μου ένα βίντεο με το Flying 3D, πολλές φορές δεν είναι εφικτό ούτε αυτό και συμβαίνουν ατυχήματα. Είχα δηλαδή μία πτώση με το Flying 3D χρησιμοποιώντας τη Mobius. Όταν ενεργοποίησα το σύστημα GPS, τρελάθηκε στην ουσία το ελικόπτερο. Το βάρος προφανώς παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Η γη είναι πάρα πολύ βαριά για να τοποθετηθεί στα περισσότερα αεροσκάφη. Αυτή εδώ με την μπαταρία είναι στα 49 γραμμάρια, αν αφαιρεθεί η μπαταρία, με συγχωρείτε, πάει στα 35 γραμμάρια. Είναι πάρα πολύ δηλαδή ελαφριά. Βεβαίως η πιο ελαφριά από όλες είναι η 808 στα 17 γραμμάρια, αλλά είπαμε αυτή είναι άλλη κατηγορία από μόνη της. Σε γενικές γραμμές αυτή εδώ η κάμερα συνδυάζει τα καλά της γη και της Mobius, χωρίς όμως τα προβλήματα τα οποία έχουν αυτές οι δύο. Έχει συγκεκριμένη εφαρμογή, το τονίζω, δεν είναι action κάμερα όπως η γη. Δεν είναι δηλαδή να τη βάλετε κατάλληλη σε κάποιο snowboard στο κεφάλι σας και να τρέχετε κάτω στις πλαγιές. Είναι καθαρά για να τοποθετηθεί σε κάποιο αεροσκάφος. Ξεκάθαρη τοποθέτηση, δεν υπάρχει για κάτι άλλο αυτή η κάμερα. Αυτός είναι ο σκοπός της. Αλλά είναι ότι καλύτερο κυκλοφορεί κατά τη γνώμη μου αυτή τη στιγμή, διότι όπως είπαμε συνδυάζει τα πλεονεκτήματα δύο πολύ καλών ανταγωνιστών της χωρίς τα μειονεκτήματά τους. Είμαστε σε εξωτερικό χώρο προκειμένου να κάνουμε τη δοκιμή για το GPS και το πόσο η κάμερα επηρεάζει τη λήψη στίγματος. Όπως βλέπουμε εδώ τώρα έχουμε αρκετά καλό fix στο GPS, αν και είναι συννεφιά και βράδυ. Η ακρίβεια είναι 10 πόδια, οπότε ξεκινάμε την πρώτη μας δοκιμή με τη Mobius E2, ενεργοποιώντας την κάμερα και θέτοντας τη σε λειτουργία καταγραφής Full HD
τοποθετούμε στην πίσω πλευρά του OnePlus One. Αυτό είναι το κινητό τηλέφωνο το οποίο χρησιμοποιούμε. Όπως βλέπετε ήδη αρχίζει η ακρίβεια και χειροτερεύει. Αυξάνει, δεν θέλουμε δηλαδή η ακρίβεια σε πόδια να μεγαλώσει, διότι μεγαλώνει και το σφάλμα. Η Mobius C2 αυτή έχει υποστεί ένα μόντα από εμένα. Της έχω βάλει αλουμινό χαρτό, να το πω έτσι απλά, μια επένδυση στην εσωτερική πλευρά της κάμερας προκειμένου να περιορίσει όσο γίνεται την εκπομπή RF, αλλά όπως βλέπουμε δημιουργεί πάλι θέμα και μειώνει σημαντικά την ακρίβεια, μειώνεται συνέχεια όπως βλέπετε. Πρακτικά τώρα τη χρησιμοποιήσει κανείς σε GPS mode αυτή την κάμερα είναι αρκετά επικίνδυνο. Σταματάμε τώρα τη Mobius, αφήνουμε λίγο χρόνο στο GPS να συνέλθει και να ξαναπιάσει στίγμα. Όπως βλέπουμε το στίγμα έχει επανέλθει στα προγενέστερα επίπεδα, δηλαδή 10 πόδια ακρίβεια. Κάνουμε μια δοκιμή τώρα εγγραφής με την Xiaomi Yi. Με κλειστό το Wi-Fi της. Για να δούμε τώρα, γράφει. Ναι, είναι σε κατάσταση εγγραφής. Όπως βλέπουμε και αυτή έχει θόρυβο. Μειώνει την ακρίβεια του GPS. Παραδόξως, όχι και αυτή είναι, παραδόξως είναι λίγο καλύτερη από τη Mobius. Είναι λίγο καλύτερη από τη Mobius, αλλά πάλι βλέπουμε ότι η ακρίβεια μειώνεται σημαντικά. Ειδικά εάν κινείται η κάμερα, λογικό, γιατί ο επεξεργαστής εικόνας της καταγράφει βίντεο. Είναι πάντως σαφώς σε καλύτερη μοίρα από τη Mobius C2, αν και βλέπουμε ότι η ακρίβεια ήδη έχει υποδιπλασιαστεί, παίζει μεταξύ 16 και 20 πόδια, ανάλογα με την κίνηση της κάμερας. Σταματάμε την εγγραφή με τη γη, περιμένουμε λίγο να επανέλθει το κλείδωμα του GPS στα φυσιολογικά του επίπεδα και κάνουμε τώρα μία δοκιμή με την RunCam 2 HD. Έχουμε καλό σήμα και ξεκινάμε τώρα τη δοκιμή με τη RunCam 2 HD, την οποία κολλάμε και αυτή αφού την ενεργοποιήσουμε πάνω στο OnePlus One, εκεί που βρίσκεται το GPS. Η κάμερα αυτή τη στιγμή καταγράφει ενώ εγώ κινούμαι. Η ακρίβεια παραμένει στα ίδια επίπεδα παρότι βλέπουμε οι μπάρες κάτω να παίζουν. Είναι φυσιολογικό αυτό. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε πολλές κόκκινες μπάρες. Έχουμε μόνο μία η οποία παίζει 19, 20, 18 όπως βλέπουμε εδώ αριστερά. Η ακρίβεια σε πόδια, το σημαντικό είναι ότι παραμένει η ίδια με αυτή χωρίς κάποια κάμερα κοντά στην περιοχή που βρίσκεται το GPS. Εδώ τώρα έχω έρθει κοντά, πάω λίγο πιο μακριά σε μια μεταλλική κατασκευή γιατί είμαι σε μια ταράτσα για να πιάσω ικανοποιητικό σήμα και οι μεταλλικές κατασκευές οπωσδήποτε επηρεάζουν. Ας έρθω λίγο πιο εδώ και που είμαι και στις άλλες. Το σημαντικό είναι ότι η ακρίβεια του GPS παραμένει σε ικανοποιητικά επίπεδα, παραμένει εκεί που είναι, δηλαδή χωρίς την κάμερα σε λειτουργία. Άρα δεν περιμένουμε να έχουμε θέμα με το GPS. Κλείνουμε τώρα την κάμερα και την απενεργοποιούμε και βλέπουμε ότι η ακρίβεια παραμένει εκεί που ήταν και πριν. Εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση της RunCam 2 HD. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που την παρακολουθήσατε. Θα ήθελα ξανά να ευχαριστήσω τη RunCam για την αποστολή της κάμερας, όπως επίσης και το MyPhone.gr για τη φιλοξενία του. Θα ακολουθήσει σε κάποια φάση, όταν επιτρέψει ο καιρός, λήψη από αέρος
με τη Runcam 2 HD και κάποιο συγκριτικό με τη Mobius C2. Καλή συνέχεια και οτιδήποτε απορία έχετε ή θέλετε να ρωτήσετε μπορείτε να γράψετε στο νήμα της κάμερας στο myphone.gr, όπως και στο blog μου. Τους σύνδεσμους θα τους βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Μην ξεχάσετε επίσης να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα της runcam.com και το φόρουμ τους για οτιδήποτε νεότερο, εξελίξεις και διαγωνισμούς. Η εταιρεία αυτή κάνει πάρα πολλούς διαγωνισμούς και ενισχύει πιλότους σχετικά με τη Runcam 2 HD. Σας ευχαριστώ πολύ.